εκτίμηση, πολύ μεγάλη εκτίμηση. Μα, να τη χέσω την εκτίμησή σου. Ναι, πώς να το κάνω. Ώρες γίνομαι κι εγώ χυδαία. Με φέρνω εδώ με τις προστιχές του. Δεν πήγε ένα άλλο το πράγμα. Είχε να κάνει το μαζί μου μήνες και μήνες. Μια σταμάτα. Βλέπω το λόγο πρέπει να βγάζει την κονιακά μας τη φόρα. Έτσι να, σε ξένους ανθρώπους. Γι' αυτό πληρώσαν εισιτήριο οι άνθρωποι. Για να ακούσουν τα βασανά μας. Είναι και δικά τους βάσανα. Περίπου. Άλλωστε, αν υπάρχει ένας ξένος εδώ μέσα, αυτός είσαι εσύ, μάλιστα. Στην αρχή, φοβήθηκα πως και πάθηκα μια υπερκόπωση. Καμιά κατάπτωση, στρες έλεγα. Και ανησυχούσα το βλήτο. Και μια ωραία μέρα, ανακαλύπτω πως ο κύριος από εδώ έχει μια σεξουαλική δραστηριότητα με τα όλα της. Μάλλες γυναίκες φυσικά. Τον παγάσα. Κι εγώ να το παρακαλάω να μου επιτύχε. Ποια ήταν η αιτία που δικαιώταν πια μαζί μου. Κι αυτός, να ψιλοτραγουδάει, φίλε μου. Εγώ ψιλοτραγουδαρά. Εγώ! Αλλά τι θα σου πω, είναι πράγματα αυτά που δεν εξηγιόνται εύκολα. Ας αυτό και μίλησε καλύτερα ξεκάθαρα. Τι σε έχει πιάσει? Μα εγώ σε αγαπάω πολύ. Είσαι το πιο προσφυλές πρόσωπο που έχω στη ζωή μου. Το πιο αγαπητό μου, όπως η μάνα. Τώρα μάλιστα, με υποχρέωσες. Όπως η μάνα σου. Σαν πως δεν πήρα από τη θέση της. Σαν πως δεν έγινα εγώ η κούμια, η κοιλιά, η προστατευτική. Με τα τιτιά μου, με τα όλα μου. Που κολλάς πάνω μου για να αποκοιμηθείς. Μόνο που με τη μάνα σου δεν κάνεις έρωτα. Αστείο πράγμα. Τη μάνα σου τη σέβεσαι. Όχι και τυπώδια πλεξίματα. Καλά δεν τα λέω. Βρε απαράταμα, από εδώ απαράταμα. Στάσου, άσε να σου μιλήσω. Μια ζωή σε παρακαλώ να δείξεις να μου μιλήσεις. Να μου εξηγήσεις τι στο διάλογο είναι αυτή η λύση που σου πιάνει και τρέχει πίσω από άλλες γυναίκες. Αν ικανοποιείται σεξουαλικά είσαι 10.000.000 μου. Ορίστε. Και όταν μιλάς και βγάζεις τα απλητά του στη φόρα, τι κάνει ο καλός σου? Ξεροβύχει, χωζιμουριέται, τα αιώνια. Από αμηχανία. Κάσε μου το πιστόλι σου. Δεν πρόκειται να σκοτωθώ. Στορκίζομαι. Άλλαξα γνώμη. Εσένα θα σκοτώσω. Άσε τα αστεία. Σταμάτα σου λέω. Δεν κάνω καθόλου αστείο. Έλα εδώ να συζητάς. Πώς, τουλάχιστον λίγο. Πίσω. Έτσι μπράβο. Σε 3 λεπτά σε σκοτώνω. Πάρε.